σκαρφαλωμένη στις πλαγιές του Κισάβου, κοντά στις εκβολές του Ποινιού στο Αιγαίο. Η Καρίτσα είναι ένας παραδοσιακός οικισμός που βρίσκεται σε υψόμετρο 250 μέτρων. Είναι χτισμένος αμφιθεατρικά και από πολλούς χαρακτηρίζεται ως το μπαλκόνι του Κίσαβου. Ένας οικισμός που διατηρεί το ξεχωριστό του χρώμα και κερδίζει τον επισκέπτη με την απέρριτη ομορφιά του. Σπίτια παραδοσιακά, αυλές λουλουδιασμένες, στενά πλακόστρωτα δρομάκια. Χωριό με εξαιρετική θέα που συνδυάζει αρμονικά το βουνό με τη θάλασσα και αποτελεί καλή επιλογή τόσο για χειμερινές όσο και για καλοκαιρινές διακοπές. Την πλατεία στολίζει ο υπεροενώβιος πλάτανος, που χαρίζει απλόχερα τον ίσιο και τη δροσιά του στους 500 μόνιμους κατοίκους του, αλλά και στους επισκέπτες του. Η περιοχή γύρω από την Καρίτσα είναι πλούσια σε βλάστηση, αφού διαθέτει 2.400 διαφορετικά είδη θάμνου και δέντρων. Αξίζει κάποιος να επισκεφτεί την περιοχή για πολλούς λόγους. Είναι για να κάνει περίπατο στο βουνό, για να δει όλη αυτή την βλάστηση την οποία έχει το βουνό, η οποία θεωρείται πρωτόγνωρη για τα δεδομένα της Ελλάδος. Μπορεί να κάνει διαδρομές με 4x4, γιατί το βουνό είναι πολύ πλούσιο σε διαδρομές τέτοιες. Και επίσης μπορεί να επισκεφτεί τις παραλίες, οι οποίες έχουν μια γραφικότητα. Το κόκκινο νερό είναι επίνειο της Καρίτσας και μία από τις μεγαλύτερες παραλίες της, μήκους 500 μέτρων. Αγαπημένος προορισμός για πολλές οικογένειες όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού. Στην παραλία του κόκκινου νερού συναντήσαμε και έναν αγαπημένο φίλο των γυρισμάτων, έναν όμορφο τρυποφράχτη, δείγμα της πλούσιας πανίδας της περιοχής. Μετά την παραλία, σειρά έχει και η πηγή με το κόκκινο νερό που βάφτιζε την περιοχή. Η περιοχή οφείλει το όνομά της στο ιαματικό υπόξινο νερό που διαθέτει, που στο πέρασμά του βάφει τα πετρώματα στο χρώμα του κόκκινου. Το πλούσιο σε θιάφη και σίδηρο ανθρακούχο νερό θεωρείται από πολλούς θεραπευτικό για παθήσεις του πεπτικού συστήματος, αρκεί να αντέξει στη γεύση του. Πολύ κοντά στην πηγή βρίσκεται και το παλιό πέτρινο γεφύρι. Το γεφύρι του χωριού πήρε τη μορφή που έχει σήμερα το 1719 και σύμφωνα με την παράδοση, το 1084 πέρασε από εδώ ο Αλέξιος ο Πρώτος κατευθυνόμενος προς τη Λάρισα. Στις μέρες μας είναι γνωστό ως γεφύρι της Παπαρίζενας, που σύμφωνα με την παράδοση χτίστηκε για την ψυχική σωτηρία της δωρήτριάς του. Στο βορειοανατολικό τμήμα του όρου Σώσα, μεταξύ των χωριών Στομίου και Καρίτσας, βρίσκεται και η Ιερά Μονή Κομνηνίου. Χρονολογείται τον 11ο αιώνα, την εποχή της δυναστείας των Κομνηνών, και έτσι ερμηνεύεται και η προσωνυμία Κομνήνιος. Είναι καστέλιο, όπως θα δείτε στην επιγραφή, είναι μοναστήρι κάστρο, το οποίο όταν δεχόταν επιδρομή από τη θάλασσα, συγκέντρωνε όλους τους μοναχούς που βρισκόταν σε όλο το όρος της Σώσας. Είχε καταστραφεί από τους Γερμανούς ολοσχερός και το 1970 περίπου οι μοναχοί, σήμερα τον αριθμό περίπου τους 10, φτιάξαν όλο αυτό το κομψοτέχνημα που βλέπετε σήμερα εδώ. Μέχρι να φτάσουμε στο αερόπρινο, η νύχτα μας είχε προλάβει και δεν καταφέραμε να απολαύσουμε το υπέροχο δάσος του. Αφεθήκαμε όμως στη ζεστασιά και τη φροντίδα των ανθρώπων του χωριού. Στην ταβέρνα του Λευτέρη το τζάκι έκαιγε και τα κάστανα μας περίμεναν στη Θράκα. Η Καρίτσα φημίζεται για το καλής ποιότητας κάστανό της. Κάθε χρόνο παράγει περισσότερους από 500 τόνους, με τους οποίους τροφοδοτεί την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Στην Καρίτσα το βουνό σμίγει με τη θάλασσα και η μυρωδιά της αλμύρας με τα αρώματα του βουνού. Απολαύστε την Καρίτσα και μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε το νόστιμο κρέας της και τα εξαιρετικής ποιότητας κάστανά της.
Μύκονο.